να προτιμάς τη γνώση από τον πλούτο. Αυτό διότι ο πλούτος είναι παροδικός, αλλά η γνώση είναι παντοτινή. Σωκράτης, Αθηναίος φιλόσοφος. Κεφάλαιο 26. Η ανάπτυξη των γραμμάτων και η μελέτη των αρχαίων Ελλήνων. Η ακμή του κράτους δεν αφορούσε μόνο τη στρατιωτική δύναμη, τα εδάφη και τον πλούτο, αλλά και τα γράμματα και τις τέχνες. Μετά τα σκοτεινά χρόνια, κατά την Μακεδονική δυναστεία, σημειώθηκε μεγάλη ανάπτυξη. Κέντρο της ανάπτυξης αυτής ήταν η Κωνσταντινούπολη και το Πανεπιστήμιο της Μαγνάβρας, που ιδρύθηκε από τον Μιχαήλ τον Τρίτο. Οι απόφοιτοι του ακολουθούσαν καριέρα ως υπάλληλοι του κράτους ή κληρικοί. Τα μαθήματα γινόντουσαν στα ελληνικά και βασικό αντικείμενο διδασκαλίας ήταν η αρχαία ελληνική φιλοσοφία. Οι ικανότεροι μαθητές λάμβαναν υποτροφία και φοιτούσαν δωρεάν, ακριβώς όπως γίνεται και σήμερα. Ο Πατριάρχης Φώτιος, ο Ιωάννης Γραμματικός, ο Κύριλλος και ο Μεθόδιος ήταν ονομαστοί καθηγητές που δίδαξαν εκεί. Ανάμεσά τους ήταν και ο Λέων ο Μαθηματικός, τόσο διάσημος ώστε οι Άραβες παρακαλούσαν τον αυτοκράτορα να έρθει στην αυλή τους. Μαζί με τη Μαγνάβρα λειτουργούσε και η Πατριαρχική Σχολή, η οποία εστίαζε στην εκπαίδευση των κληρικών και των ιερέων. Πέρα από την μελέτη των αρχαίων φιλοσόφων, αντιγράφονταν τα βιβλία που είχαν επιβιώσει από την καταστροφή των σκοτεινών χρόνων. Εκείνη την εποχή δεν είχε ανακαλυφθεί η τυπογραφία ακόμη. Όλα τα βιβλία έπρεπε να αντιγραφούν στο χέρι και γι' αυτό τον λόγο ήταν πολύ ακριβά και δυσέβρετα. Ο Πατριάρχης Φώτιος, ο Επίσκοπος Αρέθας και ο φιλόσοφος Μιχαήλ Ψελός προσπάθησαν να σώσουν όσα αρχαία βιβλία μπορούσαν. Σχεδόν όλα είχαν καταστραφεί όταν ο χριστιανισμός εξαπλώνονταν επειδή θεωρούνταν κείμενα της παλαιάς θρησκείας. Όσα είχαν επιβιώσει ανακαλύφθηκαν και εξετάστηκαν χωρίς φανατισμό. Με τον τρόπο αυτό, η σοφία, η επιστήμη και η ιστορία των αρχαίων διασώθηκε, εκείνη τουλάχιστον που είχε γλιτώσει από την αρχική φωτιά. Εν τω μεταξύ, στη μακρινή Αραβία, στη Βαγδάτη, είχαν συγκεντρωθεί οι πιο μορφωμένοι, διαβασμένοι και σοφοί άνθρωποι στον οίκο της Σοφίας, μια τεράστια βιβλιοθήκη. Οι Άραβες άρχισαν να ανακαλύπτουν και να μοιράζονται τα αρχαία κείμενα και έτσι πολλά έφτασαν στο Βυζάντιο από έξω. Στην προσπάθειά τους να αντιγράφουν βιβλία όλο και ταχύτερα, οι μοναχοί αντιγραφείς ξεκίνησαν να γράφουν τα ελληνικά γράμματα διαφορετικά. Η Αίγυπτος είχε χαθεί. Ο πάπυρος ήταν ακριβός και δυσέβρετος. Τα μεγάλα γράμματα δεν ήταν οικονομικά. Έτσι, σιγά σιγά, από τον 7ο αιώνα και μετά, άρχισαν να εμφανίζονται τα μικρά γράμματα, τα οποία διδασκόμαστε σήμερα. Η ανάπτυξη των γραμμάτων επηρέασε και τους αυτοκράτορες. Ονομαστοί ήταν ο Λέων ο Τρίτος ο Σοφός και ο Κωνσταντίνος ο Πορφυρογέννητος, οι οποίοι έγραψαν αμέτρητα βιβλία σχετικά με την διοίκηση, τον στρατό και τη θεολογία. Και έτσι τελείωσαν για το Βυζάντιο τα σκοτεινά χρόνια, αφού η γνώση της αρχαιότητας επανήλθε στο φως. Σιγά σιγά οι Βυζαντινοί θα ανακάλυπταν την αρχαία σοφία και καταγωγή που είχαν λησμονήσει, ενώ η Δύση θα παρέμενε στο σκοτάδι για πολύ ακόμη. Το γεγονός αυτό ονομάστηκε Μακεδονική Αναγέννηση.